Λοιπόν, ο Νίκος Σίκας, βουλευτής Λεμεσού του Δημοκρατικού Συναγερμού, ήταν χθες περιοδεία πάνω στα χωριά. Κύριε Σίκα, καλημέρα. Καλημέρα, αγαπητή Καρολίνα. Καλημέρα. Καλημέρα όσοι καλοί θα πρέπει. Ό,τι εικόνα έχετε, μας τη μεταφέρετε. Είναι μια τραγική κατάσταση. Δηλαδή, σκέφτομαι απλά ότι 22 κοινότητες έχουν υποστεί ζημιές σε μια τεράστια έκταση όπου φυσούσε ο άνεμος μετακινόταν η φωτιά. Ήταν κάτι, προσωπικά δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Έζησα και το Σαϊτάν, έζησα και τον Αρακαπά, αλλά νομίζω αυτή η πυρκαγιά ήταν ιδιαίτερα, ήταν ιδιόμορφη, ήταν επικίνδυνη. Εμείς είχαμε παγιδευτεί στο κέντρο κρίσεως, είχαμε μετακινηθεί, βρεθήκαμε στις βάσεις των Άγγλων από χωματόδρομους. Ήταν υπεράνθρωπες οι προσπάθειες των κοινοταρχών, πραγματικά, των κοινοτικών συμβουλίων, των εθελοντών, ήταν όλοι παρόν, αλλά διαφαίνεται, αγαπητή μου Κατερίνα, ότι ήταν τόσα πολλά τα μέτωπα της πυρκαγιάς που πραγματικά δεν μπορούσαν να ανταποκριθούν. Και νομίζω ότι επειδή μιλούμε για κρίση, μιλούμε για φωτιά, μιλούμε για κλιματική κρίση, μιλούμε για σχέδια δράσης, θεωρώ ότι μετά από αυτήν την πυρκαγιά όπου θρηνήσαμε και 2 θύματα, θα πρέπει να δούμε επιτέλους τι κάνουμε. Αντί να δούμε κάθε φορά τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Αλλά σήμερα δεν είναι η μέρα για αυτά. Σήμερα να κάνουμε τον απολογισμό και να προλάβουμε ό,τι μπορούμε, διότι θα αρχίσουν να φυσούν πάλι οι άνεμοι. Δεν είναι η μέρα σήμερα και νομίζω, τιμώντας και τους πυροσβέστες, τους απλούς πυροσβέστες, τους συντονιστές και όλους αυτούς, θα πρέπει να αφήσουμε να κάνουν τη δουλειά τους. Και νομίζω έχουμε χρόνο και μέρες να κρίνουμε το όλο επιχειρησιακό πλάνο, τις όλες τις προσπάθειες που έγιναν. Αλλά πραγματικά εμένα δεν μου έχει ξανασυμβεί τέτοιο πράγμα. Όπου φυσούσε ένα άνεμος, Κατερίνα, όπου φυσούσε. Ναι. Ήμασταν στον Άγιο Αναπρόσιο, βλέπαμε φωτιά δυτικά, σε κάποια φάση μας περικύκλωσαν, έφτασε την πυρκαγιά στο Ισιλίκου, πήγε στην Κουκάν, έφτασε μέχρι τη βιομηχανική περιοχή του Ήψωνα. Το θέμα είναι, κύριε Σίκα, από τη Μαλλιά, Πάχνα, από τη μια μεριά, πώς βρέθηκε η πυρκαγιά Άλασσα, Ήψωνα και κατευθύνονταν προς το Κολόσσι? Πώς? Και γιατί δεν υπήρχε ένα σχέδιο κάπου να οριοθετηθεί με κάποιο τρόπο? Ακριβώς. Υπήρχαν πάρα πολλοί ισχυροί άνεμοι οι οποίοι μετακινούνταν. Αλλά σίγουρα αυτό δεν είναι κάτι το οποίο, ξέρετε, να μην κάνουμε μνημόσυνα, θα πρέπει να προβληματίσουμε. Τα ίδια λέμε, κάθε φορά θα προβληματιστούμε και είμαστε προβληματικοί στο τέλος. Εγώ θα πω ένα πράγμα. Από την αντίληψη, από τα λεγόμενα όλο, ξέρετε, ακούεις τον κόσμο και μιλά. Διαφαίνεται ότι στην έναρξη της πυρκαγιάς υπήρχε καθυστέρηση. Ναι. Δυστυχώς. Κύριε Σίκα, ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια, κύριε Σίκα, θα ξαναπούμε.